Το 5 τυριά που μου αρέσουν πάρα πολύ και μπορώ να τρώω κάθε μέρα. Ας δούμε. Το νούμερο 5 είναι η φέτα. Φέτα να είναι και ό,τι να είναι. Αγαπημένο τυρί, ειδικά σαλάτα, ξετρελαίνομαι να βάζω φέτα. Προτίμηση φέτα, ίσως η κεφαλινίας να είναι καλύτερη, που δυστυχώς δεν μπορώ να τη βρω εδώ στην Ιρλανδία. Από τις λίγες φέτες που έχουμε εδώ, μου αρέσει αυτή που είναι από τα βοδιανά ελασσόνας. Το νούμερο 4 είναι το πεκορίνο. Ένα πάρα πολύ ωραίο κίτρινο τυρί. Λίγο ακριβό, αλλά καταπληκτικό. Αρέσει γευστικά έντονη γεύση του. Στο νούμερο 3 είναι η γραβιέρα ανάξου, ειδικά η πιο όρημη μορφή της. Ξετρελαίνομαι πάρα πολύ. Όποτε πάω Ελλάδα, γιατί εδώ στην Ελλάδα δεν έχουμε, πάντα θα πάρω για να φάμε. Το νούμερο 2 είναι το γκράνα παντάνο, ένα πάρα πολύ ωραίο γαλλικής κατογής αυτό τυρί. Πολύ έντονη γεύση, ειδικά τριμμένο, πάει παντού. Γενικά το βάζω και στις πίτες και παντού όποτε φτιάχνουμε εδώ στην Ιρλανδία. Γενικά το βρίσκουμε σε πολύ χαμηλή τιμή εδώ στην Ιρλανδία. Γράψτε κάτω στα σχόλια αν θέλετε να σας πω περίπου τι τιμές παίζουν εδώ τυριά. Και στο νούμερο 1 για μένα προσωπικά είναι το λαδοτήρι Μυτιλήνης. Ένα φανταστικό τυρί που το τρως σαγανάκι, το τρως με όποια επιλογή το θέλεις. Δεν το λέω επειδή είμαι από τη Λέσβο, αλλά το λαδοτήρι Μυτιλήνης, φάτε το, πάρτε το, θα με θυμηθείτε. Όποτε πάω σε γνωστό σούπερ μάρκετ στην Αθήνα, πάντα θα πάρω ένα ολόκληρο λαδοτήρι Μυτιλήνης για να το φάμε. Γράψτε κάτω στα σχόλια για εσάς ποιο είναι το αγαπημένο σας τυρί. Στο λέει καλά, θα λέμε σε επόμενο βίντεο.